Λοιπόν, δεν θα πιστέψετε τι έγινε αυτές τις μέρες. Δεχτήκαμε μια παραγγελία, η οποία ήθελε 100 τριαντάφυλλα. Πολύ ευχαρίστως, πάντα τιμοπαράδοτα, τα έχουμε. Κάνουμε την παραγγελία, ενημερώνουμε την παραλήπτρια. Τελικά ήταν εκτός πόλης και μας είπε θα έρθω εγώ να τα παραλάβω την επόμενη μέρα. Έρχεται. Μπαίνει στο μαγαζί και μας λέει τελικά δεν θέλω να το παραλάβω. Μα είναι ένα μπουκέτο το οποίο το φτιάξαμε αποκλειστικά για σας. Ναι, ξέρω, είναι μεγάλο μπουκέτο, είναι κρίμα τώρα να μην το πάρετε. Όχι, όχι, ευχαριστώ. Ήρθα λέει μέχρι εδώ, απλά για να μην μπείτε στο κόπο να φτιάξετε. Εντάξει, δεν μπορούμε να ζωρίσουμε. Ό,τι θέλετε. Φεύγει η κυρία. Το επόμενο λεπτό, αφού φεύγει, ενημερώνουμε τον αποστολέα. Ξέρετε, η κυρία δεν δέχτηκε να παραλάβει. Εντάξει, το περίμενα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τα τριαντάφυλλα που παρήγγειλα, δώσω τα τυχαία, λέει, κάπου. Έτσι να κάνουμε, λέει, ανθρώπους να γελάσουν. Χαλάλη της. Οπότε, ουσιαστικά, τώρα έχω σαν αναμονή και πληρωμένα 100 τριαντάφυλλα, τα οποία θα τα έχουμε έξω από το μαγαζί μας, με ένα όμορφο ταμπελάκι. Οπότε, μέχρι εξαντλήσεως των αποθεμάτων, κυριολεκτικά, όποιος θέλει μπορεί να έρθει να παραλάβει ένα τριανταφυλλάκι, είτε για τον εαυτό του, είτε για να το χαρίσει κάπου.